Φίλοι και φίλες, γεια σας. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το θέμα καλαμάρια. Έτσι. Λοιπόν, όλοι ξέρουμε ότι αυτή η εποχή είναι η εποχή που ξεκινάνε στις περισσότερες περιοχές της Ελλάδος τα καλαμάρια, τα οποία από τα βαθιά έρχονται προς τα έξω, προς τα ρηχά. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω μια αρματοσιά για καλαμάρια, η οποία είναι δική μου έμπνευση. Την έχω δοκιμάσει 2 φορές συγκεκριμένα. Είχα καλά αποτελέσματα, έτσι, και θα ήθελα και εσείς, φίλοι μου, αν θα τη φτιάξετε και τη δοκιμάσετε, να μου γράψετε στα σχόλιά σας πώς σας φάνηκε, αν ήταν καλή αρματοσιά, αν είχε αποτελεσματικότητα στο ψάρεμά σας. Έτσι, ξέρουμε όλοι πως στο ψάρεμα δεν υπάρχουν κανόνες, εκτός από μερικούς βασικούς κανόνες, τους οποίους πιστεύω ότι οι περισσότεροι που ασχολούμαστε με το πολύ όμορφο αυτό χόμπι τους γνωρίζουμε. Λοιπόν, ένας από αυτούς τους νόμους που όλοι γνωρίζουμε είναι ότι τα καλαμάρια έλκονται από φως. Γι' αυτό και σε λιμάνια που είναι φωτιζόμενα βρίσκουμε πολλές φορές αρκετά καλαμάρια να πιάσουμε όταν πάμε για έγκυν. Λοιπόν, ένα δεύτερο πάλι που με έχει απασχολήσει πάρα πολύ είναι ότι επειδή συνήθως ψαρεύουμε καλαμάρια σε λιμάνια, σε παραλίες με αμμουδιά η οποία έχει διάσπαρτες φυκιάδες μέσα, και σε βράχια, σε βραχώδεις βυθούς, οι οποίοι έχουν και βράχια απ' έξω. Λοιπόν, αν έχουμε στο μυαλό μας το βασικό κανόνα ότι μερικές φορές τα καλαμάρια έλκονται από το φως, τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτήν την περίπτωση? Εγώ θα πρότεινα το εξής. Έστω ότι ψαρεύουμε από βράχια ή από λιμάνια που δεν έχουν κάποιο φως το οποίο να τα έλκει. Τι κάνουμε? Εγώ, φίλοι μου, θα σας δείξω τι έχω κάνει. Έχω πάρει ένα φακό κινέζικο, τον οποίο και τον εστίνεις να φωτάει όπου θέλεις, αλλά μπορείς να το δέσεις και με ένα σκηνάκι και να τον κατεβάσεις μισό μέτρο πάνω από τη θάλασσα αν είσαι σε βραχώδη μέρη και να φωτίζεις προς τα κάτω. Αν καταλάβατε τι εννοώ, είναι πολύ απλό. Βέβαια, πάντα το ψάρεμα είναι δοκιμές. Ο συγκεκριμένος φακός είναι πάρα πολύ φθηνός, τον έχω πάρει από τα κινέζικα, έτσι, είναι κάπου στα 10 ευρώ αν θυμάμαι καλά, το οποίο έχει επαναφορτιζόμενες μπαταρίες, δεν κάνω διαφήμιση προς Θεού, έτσι. Απλά λέω ότι εξυπηρετεί εμένα. Και δεν έχει και πάρα πολύ δυνατό φως ώστε να ανταποθεί τα καλαμάρια. Έτσι. Το φως του είναι τόσο, το οποίο έχει 2 σκάλες και το ρυθμίζουμε. Είναι μια δοκιμή. Αυτό δεν το έχω δοκιμάσει βέβαια και θέλω να το δοκιμάσω στις προσεχείς ημέρες. Έτσι. Και να δούμε τα αποτελέσματα που θα έχει. Πάντα μιλάμε σε μέρη που δεν έχουν φως, είτε είναι λιμάνια είτε είναι βραχώδη. Γιατί στις παραλίες σίγουρα αυτό δεν μας εξυπηρετεί. Δεν θα έχουμε κάποιο καλό αποτέλεσμα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τώρα μια αρματοσιά, την οποία έχω σκεφτεί εγώ. Βασικά, εγώ τις καλαμαριές μου που βάζω στην αρματοσιά τις βάζω με στριφταδοροπαρωμάνα, έτσι ώστε να μπορώ να τις αλλάζω γρήγορα, εύκολα, αλλά και εκτός αυτού, αν ψαρεύω με μία καλαμαριά, την κλασική αρματοσιά που όλοι γνωρίζουμε, κάποια στιγμή να μπορώ να την ξεσκαλώσω με το εργαλειάκι που σας είχα δείξει, το οποίο σε αμέσως σύντομο χρονικό διάστημα θα σας δείξω την καινούργια έκδοση που έχω κάνει, η οποία είναι πολύ πιο ελαφριά
Έτσι, και θα σας δείξω και tips που μπορεί να γίνει και πόπουλο, εξαιρετικά πάρα πολύ. Να μην ξεπερνάει τα 15-20 γραμμάρια το πολύ. Και μη σας λέω και πολλά. Έτσι, που πιστεύω ότι είναι και ιδανικότερη. Απλά χρειαζόμαστε να έχει λίγο βάρος ώστε να συρθεί σαν τελεφερίκ και να πάει εκεί που είναι η καλαμαριέρα μας, να την πιάσει και να μας τη φέρει. Έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε μια μπετονιά, γιατί η αρματοσία μας είναι αυτή η μπετονιά, έτσι, προς Θεού. Θα σας δείξω με λίγο πιο χοντρά νούμερα. Αυτή η συγκεκριμένη που χρησιμοποιώ είναι 0,40, δεν ξέρω αν φαίνεται κιόλας. Έτσι. Μια χαρά πιστεύω ότι φαίνεται. Απλά χρησιμοποιώ πιο χοντρά εργαλεία για να είναι και ορατά σε εσάς και να τα βλέπετε. Παίρνω μια μπετονιά περίπου στο 1 μέτρο. Περίπου. 1 μέτρο, 1,10. Εντάξει, όχι ότι θα τη βάλουμε και όλοι, έτσι προς Θεού αλίμονο. Λοιπόν, εγώ προσωπικά σας είπα χρησιμοποιώ στριφταωροπαραμάνες. Έτσι, τώρα επειδή δεν έχω και πάρα πολύ μικρές, θα σας δείξω με πιο μεγάλες, οι οποίες βέβαια χρησιμοποιούμε τον κόπο που θέλει ο καθένας για να δέσουμε τα στριφτάρια μας, τις στριφταροπαραμάνες μας στην καλαμαριέρα αυτή. Πάντα σαλιώνουμε. Εγώ κυρίως αυτό κάνω. Κόβουμε το περισματάκι. Έτσι. Και έχουμε την πρώτη στριφταροπαραμάνα, η οποία είναι κάτω-κάτω. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και εδώ πέρα, να βάλουμε ένα απλό στριφτάρι. Έτσι. Αλλά πριν το κάνουμε αυτό, θα σας δείξω το νέο είδος αρματοσιάς που έχω φτιάξει. Κόβω από το σωληνάκι του Σιάλουμ που έχουμε 2 μικρά κομματάκια. Τα οποία εφόσον έχουμε δέσει το στριφτάρι μας σε μία άκρη, περνάμε τα 2 σωληνάκια μέσα από την μπετονιά μας. Λοιπόν, εφόσον έχουν περάσει τα 2 σωληνάκια, παίρνουμε ένα Σιάλουμ. Εγώ θα προτιμούσα να βάλουμε το πιο μικρό σε διάμετρο, που είναι νομίζω 2,3. Υπάρχει και το μικρό Σιάλουμ που είναι, πιστεύω, ακόμα καλύτερο. Τώρα δεν έχω να σας δείξω το μικρό και βάζω το κανονικό. Βάζουμε το ένα Σιάλουμ στην άκρη, το ένα σωληνάκι, το κομματάκι από το σωληνάκι στην άκρη του Σιάλουμ στη μία άκρη, και στην άλλη βάζουμε το άλλο
Σφινώ τα πάντα έτσι, να σφινώνει, ώστε να είναι το σιάλουμ σταθερό. Μπορούμε να το φτιάξουμε λίγο να είναι πιο ίσια, πιο ευθεία. Ώστε να μην μας δημιουργεί προβλήματα. Εντάξει, θα μου πείτε τώρα γιατί δεν βάζω ολόκληρο το σωληνάκι. Εσείς μπορείτε να το κάνετε αν θέλετε. Εγώ το προτιμώ έτσι πάντως. Έτσι. Οπότε έχουμε ένα σιάλουμ σταθερό πάνω στην μπετονιά μας. Εδώ πέρα στην άκρη δίνουμε ένα στριφτάρι ή μία στριφταροπαραμάνα ανάλογα, ή αν δεν θέλουμε να δώσουμε στριφτάρια μπορούμε να κάνουμε, γιατί αυτή είναι η αρματοσιά μας, είπαμε, έτσι. Οπότε θα δεθεί στο νήμα του μηχανισμού, το οποίο μπορεί να γίνει ή με στριφταροπαραμάνα ή με σκέτο στριφτάρι ή με κόμπο ή με FG Knot ή με Uni to Uni. Τους γνωρίζετε πιστεύω αυτούς τους κόμπους, έτσι. Εγώ προτιμάω βέβαια να βάζω πάλι εδώ πέρα στριφταροπαραμάνα. Μου είναι πιο εύκολο γιατί βάζεις και αλλάζεις αρματοσιές, μπορείς να το βάλεις με μονή, με καλαμαριά, την κλασική αρματοσιά που ξέρουμε όλοι, έτσι, ή να κάνεις μετά πατέντες. Κόβουμε και το περισσεματάκι από την μπετονιά, το ξέρετε που λένε πάρα πολύ, και έχουμε δέσει ένα στριφτάρι ή στριφταροπαραμάνα, η οποία δένουμε τη μάτι το νήμα μας, και έχουμε την αρματοσιά μας. Αυτή το σιάλουμ είναι σταθερό, και εδώ πέρα βάζουμε την κλασική μας καλαμαριέρα, έτσι. Βέβαια, όπως σας είπα, είναι χοντρά τα νούμερα για τις ανάγκες του βίντεο αυτού. Έτσι. Κάνουμε τη βολή μας. Το σιάλουμ, όπως είπαμε, τα φώτα έλκουν τα καλαμάρια και πιθανόν και τις σουπιές. Έτσι. Ούτως ή άλλως, αν έχετε ψαρέψει θράψαλα από βάρκα, δεν γνωρίζω αν το έχετε κάνει. Συνήθως οι περισσότεροι ψαράδες πάντα χρησιμοποιούν ένα φωτάκι κοντά στο καυτερό ή που βάζουν στην αρματοσιά για να προσελκύουν τα θράψαλα. Πιστεύω ότι κάνει δουλειά. Εμένα πάντως αυτό το αποτέλεσμα μου έχει δουλέψει. Λοιπόν, είναι ένα πολύ απλό πραγματάκι, δεν ξέρω, δοκιμάστε το και περιμένω στα σχόλια να μου πείτε. Επίσης, τι άλλο θα μπορούσαμε να κάνουμε σε αυτήν εδώ την αρματοσιά? Να κόψουμε ένα παραμαλάκι, ή να μην κόψουμε παραμαλάκι καθόλου. Να κάνουμε ένα διπλάρωμα σε αυτή την πετονιά ήδη. Κάνουμε μια φιλίτσα και κάνουμε έναν απλό κόμπο. Ένα οχταράκι. Έτσι. Αυτή, όπως βλέπετε, η καλαμαριέρα έχει πηλίτσες μέσα, είναι ράτλ.
Και εδώ πέρα θα περάσουμε μια καλαμαρία τύπου γουρουνάκι, επιπλέουσα. Ώστε να είναι σε διαφορετικό ύψος από εκεί που ψαρεύουμε, πατωτά να είναι 15-20 πόντους πάνω από το βυθό. Πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή αρματοσιά. Βέβαια εδώ δεν χρησιμοποιούμε καλάμι egging, χρησιμοποιούμε ένα σπινοκάλαμο καλύτερα, με μεγαλύτερο action. Έτσι, με 10-35, 10-40, 10-40, 15-42, 45, 15-45. Εγώ το χρησιμοποιώ αυτή την αρματοσιά με σπινοκάλαμο. Με 10-40 συγκεκριμένα. Εμένα προσωπικά μου έχει δουλέψει αυτή η αρματοσιά. Έχω πάρει και σουπιές και καλαμάρια. Έτσι. Μπορείτε να τη δοκιμάσετε και να μου πείτε τις εντυπώσεις σας. Επίσης, όπως σας είπα, μην ξεχνάτε να δοκιμάσετε και ένα φακό σε βραχώδεις περιοχές όταν ψαρεύετε σε βράχια ή σε λιμάνια χωρίς φως. Όλοι ξέρουμε ότι το φως προσελκύει τα καλαμάρια. Αυτή είναι ένας βασικός κανόνας, πιστεύω, που ισχύει. Έτσι. Όχι ότι ισχύει συνέχεια και κάθε φορά που θα πάμε για ψάρεμα. Μην ξεχνάμε ότι πολλές φορές έχουμε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα με φεγγάρι. Άρα με φως. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Κάντε μια εγγραφή, ένα like αν σας άρεσε και θα περιμένω πάρα πολύ να μου γράψετε τα σχόλιά σας από κάτω. Θα απαντήσω σε όλους. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.